Asus ROG Flow Z13, το μοντέλο του 2025, το πρώτο laptop tablet, πες το όπως θες, που έρχεται με τον AMD Ryzen AI Max Plus, 395 Max Plus είναι η ακριβής του ονομασία. Το πρώτο laptop που βλέπω, που έχει διάφανη πλάτη για να μπορείς να βλέπεις το εσωτερικό του εδώ από μέσα. Το πρώτο laptop tablet τόσο μικρό σε διαστάσεις που μπορεί να παίζει AAA παιχνίδια χωρίς να κάνει φασαρία και να τα παίζει άνετα. Αυτό λοιπόν είναι το καινούριο κόσμημα της Asus. Ένα λάπτοπ που μάλλον θα είναι ακριβό, για την ώρα που γίνεται αυτό το βίντεο δεν ξέρω την τιμή του, αλλά το βλέπω να έχει, δεν ξέρω, 2-2.500 ευρώ εύκολα. Ένα μικρό σε διαστάσεις σύστημα, το οποίο χωρίς το πληκτρολόγιο, το οποίο είναι αποσπόμενο, είναι μαγνητικά, ασφαλίζει και βγαίνει, αλλά θέλει λίγο δυσκολία για να βγει. Ζυγίζει αυτό εδώ πέρα το ταμπλετάκι μόνο, που έχει μέσα και την οθόνη και όλο το hardware, 1200 γραμμάρια, και άλλα κοντά στα 400 γραμμάρια ζυγίζει το πληκτρολόγιο, το οποίο δεν έχει μπαταρία, δεν έχει Bluetooth, δεν δουλεύει απομακρυσμένα από τη συσκευή, από το laptop, αλλά με τα πινάκια που έχει εδώ από κάτω και τις δύο εσοχές, τις χοντρές και αυτές τις μεγαλύτερες εδώ, πάει και ασφαλίζει στο κάτω μέρος του laptop, ούτως ώστε να το μετατρέψει σε laptop, του tablet βασικά, για να το μετατρέψει σε laptop. Πάει, ασφαλίζει μαγνητικά και μπαίνει και γίνεται και προστασία για την οθόνη, όπως ακριβώς κάνει ένα οποιοδήποτε πληκτρολόγιο ενός tablet. Κοίτα εδώ τώρα, ουσιαστικά αυτό όταν ανοίγει και είναι υπογωνία, δηλαδή έρχεται εδώ και αφήνει αυτή τη γωνία, ούτως ώστε να υπάρχει ένα περιθώριο εδώ από κάτω για να είναι το πληκτρολόγιο λίγο διαγώνια, ούτως ώστε να είναι πιο εύκολο να το χρησιμοποιήσεις. Αλλά μπορείς πάντα, άμα θες να το γράφεις, να πληκτρολογείς flat, να το φέρεις σε τελείως ίσιο πάνω στην επιφάνεια που στηρίζεις την συσκευή. Τι κάνει αυτό εδώ με τον AMD Ryzen AI 395 Max Plus? Ουσιαστικά πρόκειται για ένα σύστημα ultra portable, το οποίο έρχεται συγκεκριμένη έκδοση με 32 GB μνήμης LPDDR5X, η οποία είναι χρονισμένη στα 8 GHz, 8.000 MHz, 8.000 MT στο δευτερόλεπτο. Δεν είναι αναβαθμίσιμη, είναι κολλημένη ουσιαστικά στον επεξεργαστή. Υπάρχει αποθηκευτικός χώρος 1 TB, ο οποίος έχει πρόσβαση εδώ, είναι μικρός 2230, και με αυτή τη βιδούλα μπορείς να το ανοίξεις για να τον αλλάξεις. Εδώ υποτίθεται είναι η μπαταρία, αλλά δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Βλέπω κάτι βίντεο, δεν προσπάθησα να το ανοίξω. Και έρχεται με αυτόν τον επεξεργαστή, ο οποίος είναι της AMD. Έχει ουσιαστικά 16 πυρήνες Zen 5 με hyperthreading, δηλαδή συνολικά 32 threads, μέγιστη συχνότητα λειτουργίας στο Turbo 5,1 GHz ή 5,3 GHz, και GPU Radeon 8060S, κάπως έτσι λέγεται, η οποία έχει 40 CU, 40 πυρήνες, και το TDP στο οποίο λειτουργεί έχει διάφορα modes, από 40 μέχρι 70 είναι τα επίσημα, 40, έχει το silent με 40 W, το performance που είναι στα 50 W και το turbo που είναι στα 70 W. TDP για όλο το σύστημα, έτσι, γιατί τα γραφικά είναι ενσωματωμένα μαζί με τον επεξεργαστή, έτσι, είναι EPU, και αυτό το σετάκι, αυτό το ζευγάρι, πες το όπως θες, αποδίδει εξαιρετικά. Δοκίμασα διάφορα παιχνίδια και μπορείς να παίζεις ακόμα και Cyberpunk με high γραφικά, με πάνω από 60 fps σε 1080p, χωρίς να βάλεις upscale, χωρίς τίποτα. Τα περισσότερα παιχνίδια που δοκίμασα παίζουν άνετα με 60, 70, 80 fps, ακόμα και στο performance mode. Κάποια μπορεί να χρειαστεί να τα βάλεις στο turbo mode σε 1080p, γιατί δοκίμασα 1080p εγώ, είναι πιο λογικό. Μιλάμε για APU, έτσι, γιατί η κατανάλωση είναι συνολικά τα 70W το μέγιστο, το turbo είναι για όλο το τσιπάκι. Πάμε να το δούμε όμως λιγάκι, θα σας μιλήσω για τις επιδόσεις σε λίγο. Στη συσκευασία έρχεται αυτό μαζί με ένα sleeve, ένα φάκελο για να το βάζεις μέσα να το μεταφέρεις. Έχει μέσα και ένα digital pen, γιατί η οθόνη είναι αφής, και τουλάχιστον η έκδοση που μου στείλανε εμένα για δοκιμή έχει δύο τροφοδοτικά. Το ένα είναι ένα μεγάλο 200W, το οποίο μπορεί να το συνδέσεις σε ειδική θύρα που έχει εδώ πέρα στην αριστερή πλευρά.
Συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Εδώ, στην αριστερή πλευρά του, εδώ πέρα μπαίνει ουσιαστικά το τροφοδοτικό και δουλεύει στα 200W. Αλλά έχει και ένα δεύτερο μέσα, το οποίο είναι 100W και μπαίνει σε μία από τις δύο Type-C USB 4 που βρίσκονται εδώ πέρα στην αριστερή πλευρά. Μαζί με αυτές που σας είπα μέχρι τώρα υπάρχει μία έξοδος HDMI 2.1 και μία Micro SD είσοδος εδώ, και εδώ είναι το ένα από τα δύο ηχεία. Ενώ από την άλλη πλευρά έχουμε μία Type-A USB 3.2 Gen 2 με 10 GB bandwidth και combo mini jack για να βάλεις ακουστικά και μικρόφωνα. Υποστηρίζει Wi-Fi 7 και Bluetooth 5.4, ενώ εδώ έχουμε το power button στο πλάι, volume controls και ένα προγραμματιζόμενο πλήκτρο το οποίο μπορεί να κάνει διάφορα πραγματάκια αναλόγως πώς θες να το προγραμματίσεις μέσα από το Armoury Crate. Εδώ στην πίσω πλευρά λοιπόν σας είπα πριν, η οποία είναι όλη αλουμινένια, όλο το laptop είναι σαν tank φτιαγμένο, είναι όλο από αλουμίνιο CNC και το νιώθεις. Μπορεί να είναι με 1200 γραμμάρια που λες είναι λίγα, αλλά η πυκνότητά του τη νιώθεις πολύ στιβαρό, ρε παιδί μου, το νιώθεις πάρα πολύ στιβαρό. Υπάρχει αυτό εδώ πέρα λοιπόν το τζάμι, το οποίο μαζεύει δακτυλικά αποτυπώματα, όπως βλέπεις, δεν είναι για να το πολυπιάνεις, μέσα από το οποίο βλέπεις το εσωτερικό του laptop. Τώρα δεν φαίνεται πολύ καλά, γιατί άμα το ανοίξω, το βάλω στο ρεύμα, θα φωτίσει κιόλας. Υπάρχει δυνατότητα για RGB φωτισμό. Υπάρχουν εδώ πέρα αυτές οι ομορφιές με αεραγωγούς για να ψύχεται το εσωτερικό. Αεραγωγοί υπάρχουν επιπλέον εδώ στο πάνω μέρος που γράφει και Republic of Gamers εδώ πέρα ανάμεσα στους αεραγωγούς, και πίσω υπάρχει και το hinge, το οποίο σας το έδειξα λιγάκι πριν, και υπάρχει μονάχα από τη μία μεριά αυτάκι, το οποίο είναι πλαστικό εδώ για να μπορέσει να το σηκώσει και να στηρίξει την οθόνη. Δηλαδή το παίρνεις αυτό, κατεβάζεις το πληκτρολόγιο, εντάξει, θα ανοίξει η οθόνη και μετά πρέπει να βάλεις το δάχτυλό σου από εδώ πίσω για να μπορέσεις να ανοίξεις το hinge και να το στηρίξεις μέχρι 170 μοίρες μπορεί να φτάσει σε άνοιγμα, και όταν κάθεται είναι πραγματικά πάρα πολύ στιβαρό. Βέβαια, εμένα με ενοχλεί το γεγονός ότι έχουμε μονάχα από τη μία πλευρά αυτά, γιατί με τις περισσότερες φορές για κάποιο λόγο όταν ανοίγω ένα λάπτοπ και θέλω να το στερεώσω, το κρατάω με το δεξί χέρι και θα ήθελα να το στερεώσω με το αριστερό, και εδώ δεν μπορώ να βάλω το δάχτυλο μου εδώ από πίσω εύκολα καθόλου για να πιάσω το hinge, τη βάση στήριξη εδώ, οπότε πρέπει να βάλω υποχρεωτικά το δεξί. Αυτό τώρα είναι θέμα γούστου και πώς σε βολεύει τον καθέναν. Πάντως, σε όποια γωνία και να το στερεώσεις, στερεώνεται πάρα πολύ ωραία, αλλά μπορεί να το έχεις και εδώ κάτω με αυτόν τον τρόπο και να πάρεις και το πενάκι και να κάνεις δουλειά πάνω στην οθόνη αφής. Εδώ στην πίσω πλευρά υπάρχει και μια πίσω κάμερα 13 MP. Αν θες να βγάλεις φωτογραφίες στους άλλους, δεν ξέρω γιατί υπάρχει αυτή η κάμερα. Πραγματικά, επειδή είναι tablet και τα tablet έχουν μια κάμερα στο πίσω μέρος, αλλά δεν είναι tablet σαν όλα τα άλλα. Ενώ υπάρχει και μια ακόμα κάμερα εδώ, η οποία ουσιαστικά είναι 3D και τη χρησιμοποιείς για να ξεκλειδώσεις και τα Windows με το πρόσωπό σου με ασφάλεια μέσω του Windows Hello. Τώρα, όσον αφορά το πληκτρολόγιο, το αποσπόμενο, το οποίο έχει αυτές τις δύο γωνίες, οι οποίες μπορείς να το στηρίξεις, είναι καλό για τέτοιου είδους πληκτρολόγιο, για πληκτρολόγιο δηλαδή που δεν αφορά κανονικό laptop, που είναι όλο το hardware εκεί μέσα και είναι απλά μια φλίδα πάρα πολύ ελαφρύ και λυγίζει και όλα τα σχετικά. Για τέτοιου είδους πληκτρολόγιο είναι πάρα πολύ καλό πραγματικά, αλλά άμα το χρησιμοποιείς με δύναμη βλέπεις ότι μπορεί και κάπως νιώθεις την κίνηση. Παρ' όλα αυτά τα πλήκτρα είναι μεγάλα, είναι πλήρες, δεν είναι μικρά σαν αυτά που έχουν τα πληκτρολόγια που έχουν τα tablet, ας πούμε, εκεί έξω συνήθως. Είναι πλήρες, είναι φωτιζόμενο, αλλά RGB με ένα ουσιαστικά μονοκόμματος είναι φωτισμένο, δεν μπορεί να το ελέγξεις, να το ρυθμίσεις ξεχωριστά, αλλά είναι πολύ χαλαρός, θα το δούμε σε λιγάκι, θα το βάλω μπρος. Έχει και Copilot πλήκτρο, γιατί είναι Copilot Plus συμβατό το laptop με τον επεξεργαστή, τον Ryzen, τον 395, να έχει μια NPU για να τρέχει AI λειτουργίες τοπικά με ισχύ έως 50 TOPS, όπως το αναφέρει. Υπάρχουν όλα τα απαραίτητα function keys εδώ από πάνω για να αυξομειώνεις την ένταση της φωτεινότητας του πληκτρολογίου, της οθόνης. Είναι καλό, όπως και το touchpad είναι καλό. Είναι μικρότερο από ό,τι έχουμε συνηθίσει σε άλλα laptop, αλλά μιλάμε για ένα laptop το οποίο έρχεται μια οθόνη 13,4 inches, οπότε είναι λογικό ο περιορισμένος χώρος που υπάρχει, μιλάμε για ένα ultra portable, να μην επιτρέπει να έχεις πάρα πολύ μεγάλο touchpad. Είναι καλό και το touchpad, αλλά αυτό γενικά το setup εδώ είναι για όταν θέλει κάποιος να το χρησιμοποιεί εν κινήσει, για να το παίρνει μαζί του. Άμα το έχει στο σπίτι του για να παίζει παιχνίδια, μπορεί να έχει και ένα άλλο πληκτρολόγιο και να το έχει συνδεδεμένο μονίμως εκεί. Μπήκε σε λειτουργία, να ξεκλειδώσουμε, να μπούμε στα Windows με την οθόνη εδώ πέρα, την κάμερα που με βλέπει και
ξεκλειδώνει επιτόπου και μπήκαμε στα Windows. Ξαναλέω, η οθόνη είναι αφής, μπορεί να τη χρησιμοποιήσεις με την αφή. Κάτσε να μειώσω λιγάκι την φωτεινότητα. Περίμενε, το έχω φτιάξει με αυτό εδώ, για να βλέπεις καλύτερα. Εδώ. Η ελάχιστη είναι αρκετά σκοτεινή, αλλά όχι τελείως σκοτεινή για να μπορεί να τη χρησιμοποιήσει με άνεση το βράδυ. Αλλά βλέπεις άνετα. Η μέγιστη φωτεινότητα μέτρησε σχεδόν 500 nits. Το πάνελ είναι 16:10 με DCI P3 100% υποστηρίζει, δηλαδή όλο το χρωματικό φάσμα. Είναι άριστη, μέτρησε Delta ER 1,5. Τρέχει μέχρι τα 180 Hz. Μπορεί να φτάσει. Υποστηρίζει VRR, δηλαδή είναι συμβατό με FreeSync που υποστηρίζει GPU, οπότε έχεις από 48 μέχρι 180 Hz, έχεις variable refresh rate, οπότε όταν παίζεις τα παιχνίδια σου σε αυτό το εύρος frame rate, ακολουθεί το refresh rate της οθόνης, το frame rate του παιχνιδιού και δεν έχεις τέλεια εμπειρία gaming. Έχεις μια επιλογή μέσα από το Armoury Crate, το οποίο το τρέχει, το φορτώνεις από εδώ, για να μπορέσεις να ρυθμίσεις όσον αφορά στην οθόνη εδώ πέρα, το panel overdrive, να το βάλεις στα 3 millisecond, όπου εδώ ουσιαστικά κάνει το overdrive χωρίς να έχεις πρόβλημα και κατεβάζει την ταχύτητα του panel στα 3 millisecond και είσαι μια χαρά. Είναι IPS το panel με τρομερές γωνίες θέασης, έτσι, και όπως βλέπεις έχει και μια anti-glare επίστρωση εδώ από πάνω, οπότε τα φώτα που έχω εδώ από πάνω δεν γυαλίζουν σαν να είναι, σαν να οποιοδήποτε άλλο. Δηλαδή, άμα βάλω το ρολόι εδώ πέρα, βλέπεις πως που γυαλίζει κανονικά, φαίνεται τελείως πάνω στην οθόνη. Φαίνεται όλο το φως εδώ, ειδικά όταν είναι στο μαύρο, ας πούμε, φαίνεται τελείως. Ενώ εδώ πέρα κάνει μια θαμπάδα. Φαίνεται μεν το φως, αλλά κάνει μια θαμπάδα και είναι πολύ βολικό για να μπορείς να το χρησιμοποιείς άνετα, ακόμα και σε εξωτερικούς χώρους. Να πω για την οθόνη, παρεπιπτόντως, ότι η οθόνη υποστηρίζει Dolby Vision, κάτι το οποίο μπορείς να το δεις όταν ξεκινήσεις να παίζεις κάτι στο Netflix, κάτι που είναι συμβατό. Ας πούμε, για παράδειγμα, να πατήσω από πάνω κάπου, μου εμφανίζει, βλέπεις εδώ πέρα Dolby Vision, Dolby Atmos κανονικά, γιατί έχει και ο ήχος είναι συμβατός με Dolby Atmos, οπότε άμα βάλω να παίξει αυτό εδώ, θα μου εμφανίσει το μηνυματάκι πάνω στην οθόνη Dolby Vision. Να το εμφάνιση Dolby Vision. Παίζει με Dolby Vision. Εδώ βλέπετε και μερικά από τα παιχνίδια που έτρεξα. Είναι μπόλικα. Αλλά πριν μιλήσω για τα παιχνίδια, σας είπα για την οθόνη. Πριν μιλήσω για τα παιχνίδια, να δούμε λιγάκι εδώ το Armoury Crate και τις λειτουργίες που σου προσφέρει. Αυτό που σας έλεγα πριν, υπάρχει το Silent, το Performance και το Turbo Mode, που καθένα από αυτά αυξομειώνει, διαφοροποιεί το κομμάτι των επιδόσεων του APU. Έτσι, εδώ πέρα είναι 40W, εδώ είναι 50W και εδώ είναι 70W. Σε αυτά τα τρία διαφορετικά προφίλ, εγώ έτρεξα benchmark σε μπόλικα παιχνίδια και στο 3D Mark και σε άλλα και στο Cinebench για να δω και τις επιδόσεις του επεξεργαστή, και πραγματικά μου πέσαν τα σαγόνια με αυτά που είδα, ειδικά στο Turbo Mode, όπου έχει τις μεγαλύτερες επιδόσεις. Αν και η αλήθεια είναι ότι η διαφορά που παίρνεις, το κέρδος που έχεις από το performance στο Turbo Mode δεν είναι τόσο μεγάλη για να το έχεις μονίμως στο Turbo Mode. Βέβαια δεν σε ενοχλεί όταν το έχεις στο Turbo Mode, γιατί δεν κάνει καν φασαρία, θα το δεις λιγάκι. Να πω επίσης ότι όταν το βγάλεις από το ρεύμα, τώρα το έχω στο ρεύμα, εντάξει, όταν το βγάλεις από το ρεύμα, το Turbo Mode γκριζάρει, δεν μπορεί να το χρησιμοποιήσεις, βλέπεις εδώ, δεν μπορεί να χρησιμοποιήσεις Turbo Mode. Βέβαια μπορεί να πας στο Manual Mode άμα θες, έτσι, ακόμα και στην μπαταρία, και να το βάλεις μέχρι 80W, που είναι η μέγιστη ρύθμιση που μπορείς να έχεις στο Manual Mode. Έχεις Performance και έχεις Silent, που το Silent Mode όταν είσαι στην μπαταρία δεν είναι στα 40W, είναι στα 27W και οι επιδόσεις είναι χαμηλότερες και για τη CPU και για την GPU, δηλαδή ήδη κάνεις μετρήσεις που πήγαμε και στο Cinebench και στα παιχνίδια. Το ξαναβάζω εδώ, έβαλε ρεύμα, πήγε στο Performance Mode και είμαι μια χαρά. Μια άλλη ρύθμιση που έχεις, πάλι από εδώ, είναι το γεγονός ότι επειδή έχει 32 GB μνήμης, εσύ μπορείς να πας να ρυθμίσεις την μνήμη που χρησιμοποιεί η GPU μέχρι 24 GB. Είναι πολλά τα 24 GB, είναι η αλήθεια, γιατί σου αφήνει μόνο 8 GB για τα Windows, οπότε μια ρύθμιση τύπου 8 ή 16 είναι η καλύτερη, αναλόγως τι δουλειές κάνεις, να παίζεις περισσότερα παιχνίδια ή χρησιμοποιείς τον υπολογιστή και στα Windows. Εγώ έτρεξα τα περισσότερα παιχνίδια στα 8, είχα 24 GB διαθέσιμη δηλαδή για τα Windows, και βλέπεις ότι κάθε φορά που θες να κάνεις μια τέτοια αλλαγή πρέπει να κάνεις reboot, δεν γίνεται διαφορετικά για να κάνει αυτή την αλλαγή. Τώρα, εδώ έχουμε και το Rear Window Lightning, το οποίο το αφήσαμε εκεί από πίσω. Κάτσε να βγάλω το πληκτρολόγιο για να φαίνεται καλύτερα από πίσω. Άκουσες και το blip blip. Βλέπεις πως έγινε τώρα.
Αυτό φωτίζει και αλλάζει χρώματα για να βλέπεις μέσα το PCB, το πίσω μέρος του PCB του laptop. Έτσι, το οποίο PCB μέσα έχει τα πάντα και βλέπεις εδώ πέρα τα ολοκληρωμένα που υπάρχουν, βλέπεις τα τσιπάκια και αλλάζουν και τα χρώματα. Μπορώ εγώ από εδώ να... πάτησα λάθος κουμπί. Μπορώ να πάω από εδώ και να αλλάξω το πώς θα εμφανίζεται πίσω. Έβαλα το strobing τώρα, οπότε αναβοσβήνει πιο γρήγορα. Μπορώ να ρυθμίσω τα χρώματα ξεχωριστά. Εδώ βλέπεις εδώ πέρα μπορώ να φτιάξει τα χρώματα τα πάντα όλα αντίστοιχα και το πληκτρολόγιο έχει φωτισμό, απλά είναι πάρα πολύ απαλός. Ακόμα και εδώ που το έχω, εδώ είναι κλειστός, brighten up, 1, 2, 3. Εδώ είναι το τρίτο επίπεδο φωτεινότητας. Είναι σαν να μη φωτίζει, δηλαδή πρέπει να προσέξω για να το βλέπεις πόσο απαλός είναι. Είναι πολύ απαλός και φαίνεται περισσότερο από κάτω, εδώ όταν το φέρνω, παρά προς τα πίσω. Τώρα το έχω βάλει να αναπνέει, αλλά είναι απαλός ο φωτισμός. Δεν θα σε ενοχλήσει το βράδυ, ακόμα και στη μέγιστη φωτεινότητα. Απλά δύσκολα πρέπει να τα κλείσει όλα μάλλον τα φώτα για να φαίνεται καλά. Εδώ πέρα που έχω μπόλικα φώτα δεν φαίνεται ιδιαίτερα καλά. Αυτό το εδώ από πίσω πάντως, παιδιά, είναι πανέμορφο, παρόλο που ο χρήστης, εσύ θα το πάρεις, άμα το πάρεις, δεν θα το βλέπεις καθόλου, γιατί το βλέπουν όλοι οι άλλοι. Είναι πολύ ωραία διζαϊνιά, είναι πάρα πολύ όμορφο και είναι πολύ έξυπνη σαν υλοποίηση. Δεν ξέρω πόσο ανθεκτικό είναι αυτό το γυαλί, φαντάζομαι θα είναι, δεν θα σπάει εύκολα και να πάμε μέσα. Ας δούμε και εδώ δύο πραγματάκια για τον επεξεργαστή και την GPU. Η αλήθεια είναι το GPU Z δεν αναγνωρίζει την κάρτα γραφικών σωστά. Γράφει AMD Radeon 8060S, αλλά δεν βλέπεις technology release και αυτά δεν μπορεί να τα δει. Driver date 7 Ιανουαρίου 2025 είναι πολύ πρόσφατος. Εντάξει, αν λέει ότι δεν την αναγνωρίζω την κάρτα γραφικών, ενώ ο CPU Z μας λέει εδώ τα πάντα όλα για τον επεξεργαστή, ότι είναι Strix Halo η κωδική ονομασία, AMD Ryzen AI Max Plus 395, με συχνότητα τώρα, εντάξει, δείχνει 2900, έχει 16 cores, εδώ 32 threads, συνολικά έχει 80 MB κάρτα, 16 MB level 2 και 64 MB level 3, πάρα πολύ cache. Η μνήμη εδώ είναι 32 GB, 4x4 καναλιά, ουσιαστικά έχει 4 τσιπάκια, 4 kit ουσιαστικά. Στα 1000 MHz, όπου επειδή είναι DDR5 είναι 8000 MT στο δευτερόλεπτο, είναι της Samsung. Στην Bench μου έβγαλε στο Multicore στο Turbo πάνω από 1600 πόντους, κάπου εκεί. Τρομερό νούμερο. Τρομερό νούμερο. 3D Mark έτρεξα το Steel Nomad το benchmark και μου έβγαλε από 1600 μέχρι 2000 πόντους αναλόγως το προφίλ που έτρεξα από το Silence, στο Performance και στο Turbo Mode. Είναι πολύ καλές οι επιδόσεις του. Η AMD είπε ότι είναι η GPU του αντιστοιχεί σε 4070 mobile, αλλά τη σύγκρινε με μια έκδοση νομίζω που ήταν στα 65W μόνο η GPU. Και επεξεργαστή σε εκείνο το σύστημα μπορεί να έχει άλλα 65-70W, οπότε συνολικά να είναι 130W, έτσι. Ενώ οι περισσότερες 4070, όχι περισσότερες, οι καλές 4070, οι καλές επιδόσεις του 4070 και το 4060 και τον 4050 είναι ουσιαστικά όταν δουλεύουν στα 100-110W. Από αυτά που είδα εγώ, ουσιαστικά οι μετρήσεις που πήρα είναι παραπλήσεις με ένα λάπτοπ της MSI που είχαμε δείξει πρόσφατα, το οποίο έχει 4050 μεν, αλλά η οποία δούλευε στα 100W, μόνο η GPU, έτσι. Ενώ μιλάμε εδώ πέρα το Turbo Mode είναι 70W και για τον επεξεργαστή και για την κάρτα γραφικών. Είναι τρομερό, άμα το σκεφτείς, πόσο πιο ισχυρή είναι η υλοποίηση εδώ πέρα, όταν έχουμε στο άλλο σύστημα 100W για την κάρτα γραφικών, 70W για τον επεξεργαστή 170, ενώ εδώ έχουμε 70 και για τα δύο. Και είναι σε αυτά τα επίπεδα επιδόσεων, με 40-50, τον 100-115W το έκανε και το Turbo Mode μαζί. Το οποίο σημαίνει ότι μπορεί να παίξει άνετα παιχνίδια. Έτρεξα μπόλικα παιχνιδάκια. Shadow of the Tomb Raider, Dying Light 2, Indiana Jones απλά το έπαιξα. Returnal, Black Myth Wukong το benchmark του, Assassin's Creed Mirage, το Avatar Frontiers of the Pandora. Μπόλικα παιχνιδάκια για να δω πώς αποκρίνεται και τα βλέπετε στα διαγράμματα τώρα. Παιδιά,
έμεινα με το στόμα ανοιχτό γιατί έπαιζα όλα τα παιχνίδια, τα έβαλα σε high, very high, ultra high με εξαίρεση του Black Myth, το οποίο το βάλα στο medium γιατί είναι πραγματικά πάρα πολύ απαιτητικό παιχνίδι και είχες χωρίς ray tracing τουλάχιστον 60 fps αν ήταν σε 1080p χωρίς να χρειαστεί να βάλεις upscale με FSR. Το Ray Tracing δεν είναι δυνατό σημείο, άλλωστε μιλάμε για ένα Ultra Portable που ούτως ή άλλως το GPU είναι RDNA 3.5, δεν έχει το καλύτερο Ray Tracing, αλλά σε κάποια παιχνίδια όπως τον Tomb Raider μπορεί να το χρησιμοποιήσεις χωρίς να βάλεις ακόμα και upscale και να έχεις καλά αποτελέσματα. Νομίζω βγάλα πάνω από 60 fps σε 1080p με ultra high γραφικά και Ray Tracing στο Ultra. Να ακούσουμε λιγάκι το σύστημα ψήξης, το οποίο η Asus έχει κάνει τρομερή δουλειά, γιατί τα περισσότερα gaming laptops όταν παίζεις, ειδικά όταν είναι τόσο μικρά, λες θα κάνεις σαν τρένο, να δουλεύουν οι ανεμιστήρες στο μέγιστο, όχι. Θα βάλω εδώ το Furmark, το οποίο πάει και τσιτώνει τα πάντα όλα. Έτσι βάζω στην native ανάλυση. Τώρα είμαι στο turbo mode. Αυτή είναι η φασαρία που κάνει. Δουλεύει συνήθως στους 70 βαθμούς Κελσίου, τώρα είναι στους 63, θα ανέβει σε λιγάκι, θα τα αφήσω λίγο να τρέξει. Αυτές είναι οι επιδόσεις, η κατανάλωση αυτή τη στιγμή είναι στα 69W όπως σας είπα, παίζει 77-78 fps, GPU usage είναι στο 100%. Γράφει εδώ πέρα chip power 70W. Ακόμα και να βάλω εγώ τους ανεμιστήρες, έβαλα στα 80W και βάλω τους ανεμιστήρες μόνος μου στο 100%, αυτή είναι η φασαρία. Το φεύγοντας στο μικρόφωνο για να τα ακούσεις. Αυτό είναι η μέγιστη φασαρία που μπορεί να κάνει το σύστημα ψήξης, την οποία βέβαια δεν πρόκειται να την καταλάβεις. Τώρα στο Furmark τι μου δείχνει εδώ, ότι είμαι στα 80W όντως και βλέπεις δεν έχω κερδίσει τις επιδόσεις. Η θερμοκρασία αυτή τη στιγμή είναι στους 75 βαθμούς Κελσίου. Θα βάλω το turbo, γιατί αυτό είναι αυτό που χρησιμοποιούμε. Πέφτει ταχύτητα περιστροφής των ανεμιστήρων. Είμαστε 70W, πάλι 76-77 fps είμαι, 73 βαθμούς Κελσίου. Αυτό λοιπόν που βλέπετε τώρα είναι αυτό που νιώθεις, αυτό που παίρνεις όταν παίζεις παιχνίδια. Καθόλου θόρυβος. Καθόλου. Είναι τρομερό. Είναι τρομερό. Στο performance τώρα βλέπετε εδώ πέρα 74 fps, άμα πάω να βάλω στο performance και πέσω σε TDP και πάω στα 50-49W, πέφτει σε αυτήν την προκειμένη περίπτωση στα 52, δεν είναι μεγάλη διαφορά στο συγκεκριμένο τεστ, αλλά τώρα δεν ακούγεται καθόλου. Καθόλου, ίσα που ακούγονται οι ανεμιστήρες. Άμα πάω στο silent, τέλος. Έχω χάσει τις μισές επιδόσεις στο silent. Στο συγκεκριμένο τεστ δεν ισχύει στα παιχνίδια αυτό να χάσει τα φτάσει μισές επιδόσεις. Ουσιαστικά πηγαίνοντας από το silent στο turbo κερδίζεις... όχι. Ναι, κερδίζεις περίπου 33% σε επιδόσεις στα παιχνίδια. Εδώ είναι τελείως αθόρυβο. Απλά όταν το βγάλω από το ρεύμα, silent, πέφτει κι άλλο. Γιατί το TDP πέφτει στα 26W, το δείχνει εδώ. Βλέπεις, για να μπορέσεις να έχεις μεγαλύτερη αυτονομία. Στο silent mode λοιπόν τώρα, άμα θες να παίξεις εν κινήσει, η μπαταρία είναι 70Wh. Μου έβγαλε στο Procyon Office Test περίπου 9 ώρες, στο PC Mark Battery Test περίπου 6,5 ώρες. Η συνολική κατανάλωση είναι περίπου, μαζί με τα υπόλοιπα, ξέρεις, οθόνες και Wi-Fi ιστορίες και τέτοια. Πάω να δω το Smart Battery εδώ να μου δείξει. Discharge rate μου λέει 37.000 mW, το οποίο σημαίνει, δηλαδή περίπου 37W καταναλώνει αυτή τη στιγμή τρέχοντας την GPU στο 100%, μαζί με τα υπόλοιπα που δουλεύουν, είναι άλλα 10W τα υπόλοιπα, υπολογίζονται μέχρι 40 να φτάσεις, το οποίο σημαίνει ότι έχεις περίπου 1,5 με 2 ώρες gaming όταν παίζεις και καταναλώνει το μέγιστο TDP, δηλαδή καταναλώνει και τα 26W γιατί δουλεύει στο 100%. Αν παίξεις indie παιχνίδια, προφανώς δεν θα κάνει κάτι τέτοιο, γιατί τώρα
για παράδειγμα, καταναλώνει πολύ λιγότερα. Ακόμα και να φορτώσει την GPU και τη CPU, δηλαδή στο μέγιστο, έχεις περίπου 1,5 με 2 ώρες αυτονομία παίζοντας το silent mode. Άμα πας στο performance που προσθέτει, πάει στα 50W, δεν θα έχεις ούτε 1 ώρα αυτονομία στα παιχνίδια. Αλλά για δουλειά, άμα θες να το χρησιμοποιήσεις, για το πάρεις μαζί σου και να κάνεις δουλειά γραφείου, έχει σίγουρα 6 με 9 ώρες χρήσης για να είσαι μια χαρά. Εντάξει. Αυτά είχα να σας πω, ελπίζω να σας άρεσε το συγκεκριμένο βίντεο, περιμένω like, subscribe και comments από κάτω. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ ο συγκεκριμένος υπολογιστής, απλά νομίζω θα είναι πολύ ακριβώς, γιατί η τιμή που είδα στην Αμερική που κυκλοφόρησε ήδη είναι γύρω στα $2.000, δεν είναι ό,τι πιο φθηνό υπάρχει, αλλά είναι κάτι μοναδικό, κάτι εξαιρετικό, ένα ultra portable laptop tablet που μπορείς να παίζεις άνετα PC games, να κάνεις δουλειά, σε μια εξαιρετική οθόνη με πολύ ωραίο ήχο, πολύ ωραίο design, κορυφαία ποιότητα κατασκευής, με κάποιες μικρές λεπτομέρειες που θα ήθελα να είναι λίγο καλύτερα φτιαγμένες, όπως αυτό εδώ πέρα, να μην είναι πλαστικό εδώ και να έχει και ναυτάκι από την άλλη μεριά. Δεν βλέπω κάτι άλλο. Το μόνο που μπορεί να σε προβληματίσει το γεγονός ότι όλα τα καλώδια δεν θα κρέμονται εδώ από κάτω, αλλά θα κρέμονται εδώ από το πλάι. Να βάλεις HDMI, USB και τέτοια, θα είναι όλα εδώ, γιατί είναι όλα μια οθόνη. Θα λέμε στο επόμενο. Αντί, γεια!